Το καλοκαίρι του 1097, η πρώτη σταυροφορία αντιμετώπισε τη μεγαλύτερη της δοκιμασία. Ένας τεράστιος στρατός από Ευρωπαίους υπότες και προσκυνητές είχε διασχίσει τις φλεγόμενες πεδιάδες της Ανατολίας, πορευόμενος προς τους Αγίους Τόπους, με την πίστη στην καρδιά και την εξάντληση στα κόκαλα. Πίστευαν πως η νίκη στη Νίκαια είχε αποδείξει τη δύναμή τους. Όμως λίγες μέρες αργότερα, στις ανοιχτές εκτάσεις κοντά σε έναν τόπο που ονομαζόταν Δωρήλεον, θα μάθαιναν τι σημαίνει πραγματική επιβίωση. Με το πρώτο φως της αυγής, ο ήχος από καλπασμούς αντίχησε στις πεδιάδες. Οι Σελτζούκοι Τούρκοι, δάσκαλοι της ταχύτητας και της τοξοβολίας, εξαπέλυσαν μια καταστροφική ευνηδιαστική επίθεση, περικυκλώνοντας την εμπροστοφυλακή των σταυροφόρων και αποκόπτοντάς την από τον κύριο στρατό. Υπεράριθμοι, περικυκλωμένοι και μαχόμενοι για τη ζωή τους, οι σταυροφόροι σχημάτισαν μια απελπισμένη άμυνα, έναν δακτύλιο από ασπίδες και άμαξες απέναντι σε κύματα ταχύτατων υπέων. Κι όμως όταν η σκόνη καταλάγιασε, το αδύνατο είχε συμβεί. Οι σταυροφόροι όχι μόνο επέζησαν, αλλά νίκησαν. Αυτή είναι η ιστορία της μάχης του Δωρηλαίου, μια αφήγηση θάρρους, στρατηγικής και της στιγμής όπου η μοίρα της πρώτης σταυροφορίας κρεμόταν από μία και μόνο κλωστή. Το 1095, ο Πάπας Ουρβανός ο δεύτερος απίθυνε ένα κάλεσμα που θα άλλαζε για πάντα την πορεία της μεσαιωνικής ιστορίας. Στη Σύνοδο του Κλερμόν κάλεσε τους χριστιανούς σε ολόκληρη την Ευρώπη να πάρουν τα όπλα και να ανακτήσουν τους Αγίους Τόπους από τον μουσουλμανικό έλεγχο. Τα λόγια του ενέπνευσαν χιλιάδες ανθρώπους, από έμπειρους υπότες και φιλόδοξους ευγενείς έως απλούς προσκυνητές. Όλοι κινούνταν από πίστη, περιπέτεια και την υπόσχεση της πνευματικής ανταμοιβής. Έτσι ξεκίνησε η πρώτη σταυροφορία, ένα ταξίδι που θα διέσχιζε χιλιάδες χιλιόμετρα μέσα από άγνωστες και συχνά εχθρικές περιοχές. Μέχρι το 1096, οι σταυροφορικοί στρατοί είχαν ήδη ξεκινήσει την πορεία τους προς την Ανατολική Μεσόγειο. Διασχίζοντας ποτάμια, βουνά και πεδιάδες, αντιμετώπισαν σκληρές καιρικές συνθήκες, έλλειψη προμηθειών και τεράστιες δυσκολίες στη μετακίνηση μιας τόσο μεγάλης και ετερόκλητης δύναμης. Οι στρατοί δεν υπάκουαν σε ενιαία διοίκηση. Αποτελούνταν από ξεχωριστά σώματα υπό την ηγεσία ισχυρών ευγενών, όπως ο Βοημούνδος του Τάραντα, ο Γοδεφρίδος του Μπουγιών, ο Ραϊμόνδος της Τουλούζης και άλλοι. Ο καθένας έφερε μαζί του υπότες, πεζικό και σύνοδους, δημιουργώντας ένα μείγμα στρατιωτικής εμπειρίας, πόρων και φιλοδοξίας. Την ίδια περίοδο οι Σελτζούκοι Τούρκοι, υπό την ηγεσία του Σουλτάνου Κιλίτζα Αρσλάν του Πρώτου, έλεγχαν μεγάλο μέρος της Μικράς Ασίας. Ήταν άριστοι ιππείς και τοξότες, εξαιρετικά ευκίνητοι και γνώριζαν καλά το έδαφος, κάτι που τους έδινε σημαντικό πλεονέκτημα απέναντι στους πιο αργούς, βαριά οπλισμένους Ευρωπαίους υπότες. Μετά την απώλεια της πόλης της Νίκαιας από τους Σταυροφόρους και τους Βυζαντινούς, ο Κιλίτζα Αρσλάν επιδίωξε να ανακτήσει το κύρος του. Παρακολουθώντας την πορεία των Σταυροφόρων, εντόπισε μια κρίσιμη αδυναμία. Οι δυνάμεις τους είχαν χωριστεί σε μικρότερες φάλαγγες, αφήνοντας την εμπροστοφυλακή εκτεθειμένη. Η πορεία των Σταυροφόρων προς το Δωρήλαιο ήταν εξαντλητική. Διέσχισαν κυματιστούς λόφους και ανοιχτές πεδιάδες, συχνά με ελάχιστη πρόσβαση σε νερό και τροφή. Η κόπωση και η ζέστη δοκίμαζαν τόσο τους άνδρες όσο και τα άλογα, ενώ οι Σελτζούκοι τους παρακολουθούσαν από απόσταση, σχεδιάζοντας την επίθεσή τους. Το ίδιο το έδαφος έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Οι ανοιχτές πεδιάδες ευνοούσαν την κινητικότητα και την τοξοβολική υπεροχή των Σελτζούκων, καθιστώντας την εμπροστοφυλακή των Σταυροφόρων ιδιαίτερα ευάλωτη. Την ίδια στιγμή όμως πρόσφεραν και δυνατότητες άμυνας, αρκεί οι Σταυροφόροι να ενεργούσαν με σύνεση και πειθαρχία. Ο Κιλίτζα Αρσλάν σχεδίασε μια προσεκτικά οργανωμένη ενέδρα. Σκοπός του ήταν να επιτεθεί πρώτα στη μικρότερη εμπροστοφυλακή των Σταυροφόρων, να την περικυκλώσει και να την εξοντώσει πριν προλάβει να φτάσει το κυρίως σώμα του στρατού. Το σχέδιό του βασιζόταν στην ταχύτητα, τον ευνηδιασμό και τον συντονισμό, αναδεικνύοντας την τακτική δεξιοτεχνία των Σελτζούκων. Για τους Σταυροφόρους, η επικείμενη μάχη του Δωρηλαίου θα αποτελούσε δοκιμασία αντοχής, πειθαρχίας και ηγεσίας. Η επιτυχία ή η αποτυχία εκεί θα καθόριζε το ηθικό και την ορμή ολόκληρης της εκστρατείας. Καθώς οι Σταυροφόροι πλησίαζαν το Δωρήλαιο τον Ιούλιο του 1097,
Το σκηνικό είχε στηθεί για μια σύγκρουση στρατηγικής, θάρρους και πίστης. Η μία πλευρά βασιζόταν στη βαριά πανοπλία, την πειθαρχία και την αποφασιστικότητα ανθρώπων που πίστευαν πως υπηρετούν έναν ιερό σκοπό. Η άλλη στη ταχύτητα, την ευελιξία και τον άψογο συγχρονισμό των υπέων της. Η σύγκρουση που ακολούθησε θα γινόταν ένα ορόσημο της πρώτης σταυροφορίας, διδάσκοντας μαθήματα ηγεσίας, συντονισμού και επιμονής κάτω από πίεση. Τις πρώτες ώρες της 1ης Ιουλίου, υπό την κάλυψη της απόστασης και της σκόνης, ο στρατός των Σελτζούκων ξεκίνησε την πορεία του. Δεκάδες χιλιάδες ιππείς κινούνταν αθόρυβα μέσα στην πεδιάδα, απλώνοντας σε ένα πλατή ημικύκλιο. Η παγίδα έκλεινε. Καθώς η αυγή φώτιζε τον ορίζοντα, το στρατόπεδο των σταυροφόρων άρχισε να ζωντανεύει. Άναψαν φωτιές, ετοιμάστηκε το πρωινό, τα άλογα ποτίστηκαν. Η ατμόσφαιρα ήταν δροσερή και ήρεμη, ώσπου ένας αχνός, ρυθμικός ήχος άρχισε να ταξιδεύει με τον άνεμο. Στην αρχή μακρινός και ασαφής, σαν βουητό κεραυνού. Μα σύντομα δυνάμωσε, έγινε σταθερός. Ο αδιαμφισβήτητος ήχος από καλπασμούς. Οι ανιχνευτές έφτασαν καλπάζοντας, φωνάζοντας προειδοποιήσεις. Από τον ανατολικό ορίζοντα σύννεφα σκόνης υψώνονταν. Μέσα σε λίγα λεπτά η εμπροστοφυλακή των Σελτζούκων εμφανίστηκε απλωμένη σε μακριές, ευέλικτες γραμμές πάνω στην πεδιάδα. Τα λάβαρά τους κυμάτιζαν στο πρωινό φως και τα πρώτα βέλη άρχισαν να πέφτουν. Οι σταυροφόροι δεν είχαν χρόνο να σχηματίσουν κανονικές γραμμές. Ο Βοημούνδος αντέδρασε ακαριέα, δίνοντας διαταγές να ασφαλιστεί το στρατόπεδο και να συγκεντρωθούν οι υπότες. Είχε ξαναβρεθεί σε ενέδρες στα τραχιά βουνά της Νότιας Ιταλίας, μα ποτέ σε τέτοια κλίμακα. Συνειδητοποιώντας ότι ήταν αριθμητικά κατώτερος και περικυκλωμένος, ο Βοημούνδος πήρε μια γρήγορη απόφαση. Μια απόφαση που πιθανότατα έσωσε τον στρατό του. Αρνήθηκε να διατάξει έφοδο, γνωρίζοντας πως το βαρύ ιππικό του θα συντριβόταν σε μια ανοιχτή μάχη. Αντίθετα, διέταξε τους άνδρες του να σχηματίσουν αμυντική περίμετρο γύρω από το στρατόπεδο, χρησιμοποιώντας τις άμαξες εφοδίων ως πρόχειρα οχυρώματα. Το πεζικό και οι τοξότες τοποθετήθηκαν ανάμεσα στις άμαξες, σχηματίζοντας έναν τοίχο από ασπίδες. Οι υπότες κατέβηκαν από τα άλογά τους και ενώθηκαν στη γραμμή για να την ενισχύσουν. Οι άμαχοι, γυναίκες, υπηρέτες και ιερείς στάλθηκαν στο κέντρο, προστατευμένοι από τους περικυκλωμένους ιππείς. Ήταν μια πράξη πειθαρχίας υποπίεση. Μέσα σε λίγα λεπτά, ολόκληρο το στρατόπεδο μεταμορφώθηκε σε φρούριο από ξύλο και ατσάλι. Ο Βοημούνδος υπέβη κατά μήκος των γραμμών, ενθαρρύνοντας τους στρατιώτες του και υπενθυμίζοντάς τους ότι η βοήθεια έρχεται. Ο κύριος στρατός βρισκόταν πίσω τους και έπρεπε μόνο να αντέξουν μέχρι να φτάσουν οι ενισχύσεις. Οι ιππείς τοξότες των Σελτζούκων πλησίαζαν, κυκλώνοντας τη θέση των σταυροφόρων σαν γεράκια. Απελευθέρωναν κύματα μετά από κύματα βελών, κάθε ιππέας ενώ κάλπαζε με πλήρη ταχύτητα. Ο αέρας πάνω από το στρατόπεδο γέμισε με τον ήχο των χορδών των τόξων και το σειριστικό πέταγμα αμέτρητων βελών. Για τους σταυροφόρους μέσα στο περίμετρο θα έμοιαζε σαν να έβρεχε σιδερένια βέλη από τον ουρανό. Όμως οι ασπίδες και οι πανοπλίες τους άντεξαν. Οι υπότες σκυμμένοι κάτω από τις ασπίδες τους, ενώ οι βαλιστροφόροι ανταπέδιδαν τα πυρά όποτε μπορούσαν, στοχεύοντας εκτεθειμένους ιππείς. Η στρατηγική του Κιλίτζ Αρσλάν δεν ήταν να καταλάβει το στρατόπεδο, τουλάχιστον όχι ακόμα. Σκοπός του ήταν να εξαντλήσει και να αποθαρρύνει τους σταυροφόρους, αναγκάζοντάς τους να σπάσουν τη διάταξη ή να ξοδέψουν τη δύναμή τους σε μάταιες επιθέσεις. Το ελαφρύ ιππικό των Σελτζούκων συνέχισε έναν ασταμάτητο ρυθμό επίθεσης και υποχώρησης, έχοντας περικυκλώσει πλήρως το στρατόπεδο ως τα μέσα του πρωινού. Οι σύγχρονοι χρονικογράφοι περιέγραψαν τον θόρυβο ως εκκοφαντικό. Το αδιάκοπο βούισμα των καλπασμών, τις κραυγές διαταγών σε διαφορετικές γλώσσες, το υπόκοφο χτύπημα των βελών πάνω στις ασπίδες. Σύννεφα σκόνης υψώνονταν γύρω από το στρατόπεδο, θολώνοντας το φως του ήλιου και μετατρέποντας τον αέρα σε μια χρυσαφένια ομίχλη. Μέσα στην περίμετρο των σταυροφόρων η κατάσταση ήταν τεταμένη αλλά ελεγχόμενη. Οι υπαρχηγοί του Βοημούνδου, ο Ροβέρτος της Νορμανδίας, ο Τάγρενδος και ο Ροβέρτος της Φλάνδρας
ανέλαβαν ο καθένας ένα τμήμα της άμυνας. Οι ιερείς περπατούσαν ανάμεσα στους στρατιώτες, υψώνοντας σταυρούς και προσφέροντας ευλογίες. Όταν το ηθικό άρχισε να κλονίζεται, ο Βοημούνδος διέταξε τους σαλπιγκτές του να ηχήσουν. Όχι για επίθεση, αλλά ως σημάδι θάρρους και ενότητας. Η ηχό από τις σάλπιγγες κύλησε πάνω από την πεδιάδα, απαντώντας στις πολεμικές κραυγές των Σελτζούκων με τον σταθερό ρυθμό της αντίστασης. Ώρα με την ώρα, οι σταυροφόροι υπέμεναν την επίθεση. Κάθε φορά που ένα τμήμα της γραμμής λύγιζε, οι υπότες του Βοημούνδου έσπευδαν να το ενισχύσουν. Όταν τα άλογα πανικοβάλλονταν ή οι άνδρες λύγιζαν από την κούραση, οι σύντροφοί τους προχωρούσαν για να καλύψουν τα κενά. Παρότι τα βέλη των Σελτζούκων προκαλούσαν αναστάτωση, οι επιθέσεις τους δεν κατάφερναν να διαπεράσουν το πρόχειρο οχύρωμα. Οι βαριές ασπίδες, τα τυχώματα των αμαξών και τα αλυσιδωτά θώρακα απορροφούσαν μεγάλο μέρος των χτυπημάτων. Οι Σελτζούκοι ήταν δέσποτες της ταχύτητας και του ελιγμού, αλλά όχι των πολιορκιών, και ο Βοημούνδος είχε μετατρέψει την ανοιχτή πεδιάδα σε φρούριο. Ωστόσο, η κατάσταση παρέμενε κρίσιμη. Οι σταυροφόροι είχαν αρχίσει να ξεμένουν από νερό. Ο ήλιος ανέβαινε ψηλότερα, η ζέστη αντανακλούσε πάνω στις μεταλλικές πανοπλίες και η εξάντληση άρχισε να κυριαρχεί. Αν η βοήθεια δεν έφτανε σύντομα, η άμυνα δεν θα άντεχε για πολύ ακόμα. Γύρω στο μεσημέρι, οι σκοποί του Βοημούνδου διέκριναν αμυδρές λάμψεις μετάλλου στον μακρινό ορίζοντα. Στην αρχή φοβήθηκαν πως ήταν ακόμα ένα κύμα εχθρών, όμως σύντομα η αλήθεια έγινε φανερή. Τα λάβαρα του Γοδεφρίδου του Μπουηγών πλησίαζαν. Ο κύριος στρατός των σταυροφόρων είχε ακούσει από μακριά τους ήχους της μάχης και βάδιζε από το πρωί για να φτάσει στο πεδίο. Η άφιξή του θα άλλαζε τα πάντα, αλλά εκείνη τη στιγμή οι άνδρες του Βοημούνδου δεν γνώριζαν πόσο κοντά βρισκόταν η σωτηρία. Μέσα στον αμυντικό δακτύλιο η είδηση διαδόθηκε γρήγορα. «Έρχονται ενισχύσεις». Οι εξαντλημένοι στρατιώτες ύψωσαν τις ασπίδες τους και ξέσπασαν σε ζητοκραυγές. Ο ήχος κύλησε πάνω από το πεδίο σαν κύμα. Για πρώτη φορά εκείνη τη μέρα η πλάστιγκα της ελπίδας άρχισε να γέρνει υπέρ τους. Ο Σουλτάνος Κιλίτζα Αρσλάν, από το σημείο που επέβλεπε τη μάχη, κατάλαβε πως κάτι είχε αλλάξει. Οι ανιχνευτές του ανέφεραν σύννεφα σκόνης στα δυτικά, σημάδι πως πλησίαζε άλλος μεγάλος στρατός. Διέταξε τους άνδρες του να εντείνουν τις επιθέσεις, ελπίζοντας να συντρίψουν τους σταυροφόρους πριν φτάσουν οι ενισχύσεις. Όμως η γραμμή των σταυροφόρων δεν λύγησε. Κάθε προσπάθεια να διασπάσουν τις άμαξες συναντούσε έναν τείχο από ατσάλι και αποφασιστικότητα. Τα άλογα των Σελτζούκων, εξαντλημένα από ώρες συνεχούς ελιγμών, άρχισαν να επιβραδύνουν. Ο ρυθμός της επίθεσής τους άρχισε να σπάει. Το σκηνικό είχε πλέον στηθεί για τη δραματική άφιξη του δεύτερου στρατού των σταυροφόρων. Ένα γεγονός που θα ανέτρεπε ολοκληρωτικά τη ροή της μάχης. Ως νωρίς το απόγευμα, το στρατόπεδο του Βοημούνδου είχε αντέξει σχεδόν 6 ώρες συνεχούς επίθεσης. Οι σταυροφόροι ήταν χτυπημένοι, εξαντλημένοι και διψασμένοι, όμως κρατούσαν ακόμα. Ήταν μία από τις πιο αξιοσημείωτες αμυντικές στάσεις ολόκληρης της πρώτης σταυροφορίας, μια μαρτυρία εκπαίδευσης, πειθαρχίας και ακλόνητου ηθικού. Για τους άνδρες μέσα σε εκείνον τον κύκλο από άμαξες, η επιβίωση έμοιαζε με θαύμα. Είχαν αντιμετωπίσει συντριπτικά υπέρτερες δυνάμεις, περικυκλωμένοι από παντού, χωρίς τύχη να τους προστατεύουν, παρά μόνο την πίστη και την ενότητά τους. Σε εκείνες τις τεταμένες ώρες, οι σταυροφόροι απέδειξαν πως το θάρρος μπορεί να είναι όπλο εξίσου ισχυρό με σπαθί ή λόγχη. Από τα δυτικά, οι ανιχνευτές ανέφεραν κίνηση. Μια φάλαγγα υποτών και πεζών που αναδυόταν πάνω από τους χαμηλούς λόφους. Οι φιγούρες που πλησίαζαν άστραφταν στο μεσημεριανό φως, με τα λάβαρα να κυματίζουν και τις σάλπιγγες να ηχούν, αναμφίβολα σημάδια ότι ο κύριος στρατός των σταυροφόρων προχωρούσε για να ενισχύσει την εμπροστοφυλακή. Στην αρχή, κάποιοι φοβήθηκαν μήπως πρόκειται για τέχνασμα ή για άλλο απόσπασμα των Σελτζούκων. Όμως η θέα των γνώριμων λαβάρων, του Γοδεφρίδου του Μπουηγών, του Βαλδουίνου της Βουλώνης, του Ραϊμόνδου της Τουλούζης και του επισκόπου Αντεμάρ του Λεπί, επιβεβαίωσε γρήγορα ότι οι ενισχύσεις είχαν φτάσει. Η επίδραση στους άνδρες του Βοημούνδου ήταν άμεση. Φωνές ενθάρρυνσης αντίχησαν κατά μήκος της αμυντικής περιμέτρου. Οι υπότες ύψωσαν τις λόγχες τους, οι τοξότες σταθεροποίησαν τη σκοπευτική τους γραμμή
και οι πεζοί τέντωσαν τους ώμους τους με ανανεωμένο θάρρος. Ανακούφιση, αποφασιστικότητα και νέα ενέργεια διαπέρασαν το στρατόπεδο. Για πρώτη φορά εκείνη τη μέρα, οι σταυροφόροι ένιωσαν πως η νίκη ήταν εφικτή. Ο Γοδεφρίδος του Μπουηγών, γνωστός για το θάρρος και την πειθαρχία του, οδήγησε το πρώτο κύμα των ενισχύσεων. Μαζί με τον αδελφό του, τον Βαλδουίνο, και ένα σώμα έμπειρων υποτών, πλησίασε με υπολογισμένη και ακριβή κίνηση. Σε αντίθεση με την εμπροστοφυλακή που είχε καθυλωθεί, ο Γοδεφρίδος μπορούσε να διαλέξει τη στιγμή και τη γωνία της επίθεσης. Τη στιγμή που το ιππικό του πλησίασε τις γραμμές των Σελτζούκων, χτύπησε τα πλευρά του εχθρού. Η ξαφνική, συγκεντρωμένη έφοδος ανάγκασε τους Σελτζούκους να αποσύρουν δυνάμεις από τον Κλειό για να αντιμετωπίσουν τη νέα απειλή. Ο τέλειος δακτύλιος, επιτιθέμενον γύρω από το στρατόπεδο του Βοημούνδου, άρχισε να χαλαρώνει και να σπάει. Η άφιξη του Γοδεφρίδου δεν ενίσχυσε απλώς την άμυνα, ανέτρεψε την πρωτοβουλία. Οι Σελτζούκοι, που μέχρι τότε όριζαν τον ρυθμό και τον τόπο της μάχης, βρέθηκαν ξαφνικά υποπίεση από μια απρόσμενη κατεύθυνση. Η κινητικότητά τους, συνήθως το μεγαλύτερο τους πλεονέκτημα, τώρα είχε περιοριστεί. Λίγο αργότερα ο κόμις Ραϊμόνδος της Τουλούζης και ο επίσκοπος Αντεμάρ του Λεπί έφτασαν με επιπλέον στρατεύματα, τόσο πεζούς όσο και υπότες. Οι δυνάμεις τους ενίσχυσαν το αρχικό σώμα του Γοδεφρίδου και διεύρυναν το μέτωπο απέναντι στους Σελτζούκους. Η παρουσία του Αντεμάρ είχε συμβολικό αλλά και τακτικό αντίκτυπο. Κρατώντας τον παπικό σταυρό, υπενθύμιζε στους σταυροφόρους πως η αποστολή τους ήταν ιερή, ότι αποτελούσαν μέρος ενός ανώτερου σκοπού. Οι λόγοι και οι προσευχές του αναζωπήρωσαν το ηθικό των στρατιωτών, ιδιαίτερα των πεζών και των συνοδών του στρατοπέδου, που είχαν αντέξει ώρες αδιάκοπης επίθεσης. Με τους άνδρες του Ραϊμόνδου στις θέσεις τους, οι σταυροφόροι μπορούσαν πλέον να οργανώσουν μια συντονισμένη αντεπίθεση. Η εμπροστοφυλακή, που άλλοτε ήταν απομονωμένη, δεν ήταν πια μόνη. Γραμμές υποτών ετοιμάζονταν να επιτεθούν, πεζικό ενίσχυε την περίμετρο και οι βαλιστροφόροι προετοιμάζονταν να αποθήσουν ακόμη περισσότερο τους Σελτζούκους. Ο Βοημούνδος, ο Γοδεφρίδος, ο Ραϊμόνδος και οι υπαρχηγοί τους συντόνισαν γρήγορα τις δυνάμεις τους. Το σχέδιο ήταν απλό αλλά αποτελεσματικό. Κράτα το κέντρο. Το στρατόπεδο παρέμενε το σημείο στήριξης, προστατεύοντας τους αμάχους και αποτρέποντας την κατάρρευση. Χτύπα τα πλευρά. Το ιππικό των ενισχύσεων θα στόχευε τα άκρα των Σελτζούκων, όπου η κινητικότητά τους ήταν περιορισμένη. Πίεσε την οδό υποχώρησης. Αν οι δυνάμεις του Κιλίτζ Αρσλάν οθούνταν προς δυσμενές έδαφος, ο Κλειός θα κατέρεε. Για πρώτη φορά, οι σταυροφόροι ήταν αυτοί που όριζαν τη μάχη. Οι Σελτζούκοι, που ως τότε είχαν τον έλεγχο, αναγκάστηκαν να περάσουν στην άμυνα. Ο Σουλτάνος Κιλίτζ Αρσλάν αντιλήφθηκε αμέσως τον κίνδυνο. Οι δυνάμεις του ήταν εξαιρετικά ευκίνητες, αλλά δεν μπορούσαν να αντέξουν μια συγκεντρωμένη επίθεση σε πολλαπλά μέτωπα. Η τακτική των Σελτζούκων να περικυκλώνουν και να εξαντλούν τον εχθρό είχε αποτύχει. Ο εχθρός τώρα διέθετε αριθμητική υπεροχή, συνοχή και ανανεωμένη ενέργεια. Αντιμέτωπος με τον κίνδυνο να παγιδευτεί ο ίδιος, ο Σουλτάνος πήρε τη λογισμένη απόφαση να αποσυρθεί με τάξη. Τα σελτζουκικά τμήματα άρχισαν να υποχωρούν στρατηγικά, χρησιμοποιώντας τις παραδοσιακές τακτικές «χτύπα και φύγε» για να καλύψουν την υποχώρηση. Η ευκινησία τους επέτρεψε να αποχωρήσουν χωρίς πανικό. Όμως η πρωτοβουλία είχε πλέον περάσει οριστικά στους σταυροφόρους. Ως τα μέσα του απογεύματος, οι πεδιάδες γύρω από το δωρήλαιον είχαν ησυχάσει. Η εμπροστοφυλακή του Βοημούνδου, που κάποτε ήταν απομονωμένη και κοντά στην καταστροφή, είχε πλέον ενισχυθεί και αναδιοργανωθεί. Οι Σελτζούκοι υποχώρησαν με τάξη, αφήνοντας το πεδίο της μάχης στα χέρια των σταυροφόρων. Αν και δεν υπήρξε θεαματική έφοδος ή κατάληψη τυχών, η μάχη κερδίθηκε χάρη σε πειθαρχία, σωστό συγχρονισμό και συντονισμό. Η αντοχή της εμπροστοφυλακής και η έγκαιρη άφιξη των ενισχύσεων ανέδειξαν τη σημασία της ενότητας και της ηγεσίας στη μεσαιωνική πολεμική τέχνη. Οι σταυροφόροι είχαν μάθει ένα κρίσιμο μάθημα. Ακόμη και οι πιο έμπειροι και ευκίνητοι εχθροί μπορούν να νικηθούν με αντοχή, προγραμματισμό και συντονισμένη δράση. Η πρώτη σταυροφορία θα συνέχιζε βαθύτερα στην Ανατολία με ανανεωμένη αυτοπεποίθηση και με φήμη για αποφασιστικότητα και πίστη που θα προπορευόταν μπροστά τους στα εδάφη που θα συναντούσαν.
Η άφιξη των ενισχύσεων στο Δωρήλαιον δεν ήταν απλώς μία τακτική νίκη. Ανύψωσε το ηθικό σε ολόκληρο το στρατό των Σταυροφόρων, απέδειξε την αξία της συνεργασίας μεταξύ των τμήματων και φανέρωσε τη σημασία της ηγέτιδας καθοδήγησης σε όλα τα επίπεδα. Για τους Σελτζούκους ήταν ένα μάθημα υποτίμησης του αντιπάλου. Πίστεψαν πως οι διαιρεμένες δυνάμεις θα καταστρέφονταν μία προς μία. Όμως η ανθεκτικότητα και ο συντονισμός των Σταυροφόρων υποπίεση έκαναν τη διαφορά. Αυτό το κομβικό σημείο στο Δωρήλαιον αντίχησε σε ολόκληρη την πρώτη σταυροφορία, διαμορφώνοντας στρατηγικές, συμμαχίες και την αυτοπεποίθηση εκείνων που θα πορεύονταν μέχρι την Ιερουσαλήμ.